Οικονομικών, ο κύριος Χρήστος Στέκουρας, είναι μαζί μας σήμερα στο Δελτίο. Καλησπέρα σας, κύριε Υπουργέ. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο θάνατος βεβαίως του παιδιού στη Θήβα μας συγκλονίζει, μας ταρακουνά και μας κάνει να αναλογιστούμε ότι όλα τα υπόλοιπα προβλήματα της πανδημίας μπορούν να γίνουν διαχειρίσιμα, η ανθρώπινη απώλεια όμως όχι. Οπότε για να έρθουμε στο δικό σας τομέα, να ξεκινήσουμε. Έτσι ακριβώς. Να έρθουμε λοιπόν στον δικό σας τομέα. Πόσες δυνατότητες, κύριε Υπουργέ, έχει ακόμη το κράτος για παροχή στήριξης υπό την απειλή ενός τρίτου lockdown? Γιατί όσο παρατείνεται η πανδημία, τόσο το κόστος αυξάνεται από ό,τι καταλαβαίνουμε. Είχαμε βέβαια και ευχάριστες ειδήσεις τις προηγούμενες μέρες στο ζήτημα της εκταμίευσης και θέλω να μας μιλήσετε για αυτές. Νομίζω ότι αυτά μπορώ να τα μαζέψω και να τα αναλύσω σε τέσσερις αριθμούς. Τα μέτρα τα οποία ελήφθησαν στο υγειονομικό πεδίο την προηγούμενη Παρασκευή αύξησαν το κόστος σε μηνιαία βάση και την πραγματική οικονομία κατά 500 εκατομμύρια ευρώ. Άρα κάθε επιπλέον περιορισμό στην οικονομία στοιχίζει ακριβά. Ταυτόχρονα δημιουργεί υστέρηση εσόδων με ό,τι σημαίνει αυτό για την εκτέλεση του προϋπολογισμού. Άρα ναι, η εικόνα η οποία υπάρχει σήμερα λόγω των περιορισμών στην οικονομία είναι μια εικόνα δυσκολία στην πραγματική οικονομία. Ταυτόχρονα όμως η κυβέρνηση αποδεικνύει ότι βρίσκεται κοντά σε νοικοκυριά και επιχειρήσεις. Την προηγούμενη εβδομάδα εκταμιεύθηκαν περίπου 1 δισεκατομμύριο ευρώ σε νοικοκυριά και επιχειρήσεις μέσω της επιστρεπτέας προκαταβολής, που το 50% δεν είναι επιστρεπταίο, ναι, μέσω του επιδόματος θέρμανσης και για τα μικρά χωριά, τους ορεινούς όγκους ενισχυμένο, και όμως οι ιδιοκτήτες ακινήτων. Και ταυτόχρονα βγήκαμε στις αγορές και δανειστήκαμε με το χαμηλότερο κόστος δανεισμού που έχει δανειστεί ποτέ η χώρα, 3,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Άρα αυτοί οι αριθμοί σε τι συμπέρασμα καταλήγουν? Ότι η κατάσταση της πραγματικής οικονομίας είναι δύσκολη, οι περιορισμοί κάνουν πιο δύσκολη την κατάσταση, αλλά η κυβέρνηση είναι εδώ, μαζεύει όσο μπορεί πόρους, δίνει στην οικονομία, δίνει στους πολίτες ένα σημαντικό χρηματικό ποσό, προκειμένου να καλύψει όσο είναι εφικτό τις δυσμενείς οικονομικές και κοινωνικές συνέπειες. Άρα θα συνεχίσουμε να είμαστε κοντά στην κοινωνία, αλλά να είμαι ειλικρινής, το σύνολο των απολειών πολλές φορές δεν είναι εφικτό να το καλύψουμε. Κάνουμε όμως ό,τι είναι καλύτερο δυνατό. Mm-hmm. Από τις θετικές τώρα ειδήσεις, για να δούμε επιμέρους κάποια θέματα, είναι η απόφαση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για μετατροπή επιστρεπταίων ενισχύσεων σε επιδοτήσεις. Πού τοποθετείτε, κύριε Υπουργέ, τον πύχη αυτής της επιδότησης για τις τρεις πρώτες επιστρεπτές προκαταβολές? Θα ισχύσει το 50%, ό,τι ισχύει δηλαδή για την 4 και την 5? Αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ νωρίς να σας απαντήσω. Η απόφαση η οποία ελήφθη μετά από πρωτοβουλία και της ελληνικής κυβέρνησης, όπως και πολλών άλλων ευρωπαϊκών κυβερνήσεων, είναι να υπάρχει μια παράταση στο προσωρινό πλαίσιο στήριξης των ευρωπαϊκών οικονομιών μέσω αυτών των πλαισίων που δημιουργούνται, των προσωρινών, παράταση, διεύρυνση, άρα να μπορούμε να βοηθήσουμε ακόμα περισσότερο επιχειρήσεις. Αυτό αφορά ιδιαίτερα τον πρωτογενή τομέα και πιο σημαντικό ακόμα για την αλία. Και παράλληλα να δοθεί η δυνατότητα ένα κομμάτι να είναι μη επιστρεπταίο και να δημιουργηθεί ένα νέο σχήμα, το οποίο ψηφίζουμε αύριο στη Βουλή, το πλαίσιο του βεβαίως, για την επιδότηση παγίων δαπανών των επιχειρήσεων. Μέχρι την προηγούμενη Πέμπτη ξέραμε σε όλη την Ευρώπη ότι ήταν μέχρι 3 εκατομμύρια, τώρα πλέον έχει πάει μέχρι 10 εκατομμύρια. Αυτό δείχνει δηλαδή πόσο διευρύνονται τα πλαίσια, γιατί η κατάσταση σε όλη την Ευρώπη τίνει προς το χειρότερο. Θα έρθουμε συνεπώς στο επόμενο χρονικό διάστημα και λαμβάνοντας υπόψη τις δυνατότητες που έχει η ελληνική οικονομία, γιατί λέει η απόφαση Ευρωπαϊκής Επιτροπής υπό τους προϋποθέσεις και τους δημοσιονομικούς περιορισμούς της κάθε χώρας, να δούμε και να πράξουμε το καλύτερο σε ό,τι αφορά και τις προηγούμενες επιστρεπτές και τις μελλοντικές επιστρεπτές. Είναι ανοιχτό δηλαδή το ενδεχόμενο ή για 50 ή για ακόμη και περισσότερο ποσοστό επιχορήγησης, ή δεν μπορείτε καθόλου αυτή τη στιγμή να δείτε αυτό το όριο? Από εμένα προσπαθείτε κάτι το οποίο ξέρετε ότι από εμένα δεν πρόκειται να το πάρετε. Δεν θα μας απαντήσετε αυτή την ώρα, οπότε θα περιμένουμε. Θα έχουμε λοιπόν υπομονή. Θέλω να απαντήσετε όμως. Ό,τι σας λέω να υλοποιείτε. Άρα προέχει
να συζητήσουμε με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και να συμφωνήσουμε. Ναι. Ήδη υπάρχει προκοινοποίηση για πολλά από αυτά στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και στη συνέχεια την κατάλληλη χρονική στιγμή τα ανακοινώσουμε. Άλλωστε, κυρία Παλιού, το ερώτημά σας αφορά το τι θα πληρώσει ο πολίτης από το 2022 και μετά. Ναι, είναι χρέια που θα αποπληρωθούν από του χρόνου και μετά. Αυτό είναι γνωστό. Συντεκτιμώντας την κατάσταση, δημοσιονομικά μπαίνει στο 2021, μπαίνει τη στιγμή που αποφασίζεις, αλλά για τους πολίτες η απόφαση αυτή θα έχει ουσιαστικά εφαρμογή από το 2022 και μετά. Γι' αυτό δηλαδή που είμαστε σίγουροι αυτή τη στιγμή, το οποίο έχετε αναφερθεί, είναι ότι θα υπάρξει και έκτη επιστρεπτέα με τα ίδια κριτήρια. Πότε θα ξεκινήσει ακριβώς, έχουμε κάποια αλλαγή πάνω σε αυτό, κάτι νεότερο? Ουσιαστικά ολοκληρώθηκε η πέμπτη επιστρεπτέα, ναι, και δώσαμε και το περιθώριο σε νέες επιχειρήσεις ανοίγοντας στην πλατφόρμα να μπουν, καθώς και οι λογιστές πολλοί να κάνουν διορθώσεις σε εκπαραδομή σφάλματα. Άρα ακόμα είμαστε στην εκταμείευση της πέμπτης επιστρεπτέας και υπάρχει ένα σημαντικό χρηματικό ποσό της τάξης των περίπου 350 εκατομμυρίων ευρώ που ακόμα δεν έχει εκταμειευθεί. Γιατί σας θυμίζω ότι μόλις έκλεισε η πλατφόρμα. Μόλις κλείσει αυτό, θα ασχοληθούμε με την έκτη επιστρεπτέα. Mm-hmm. Θέλετε να μας δώσετε μια απάντηση σε όσους έχουν μείνει έξω από την επιστρεπτέα προκαταβολή. Θέτεται, για παράδειγμα, συγκεκριμένα κριτήρια όπως η μείωση του τζίρου 20%. Αυτό σου παρουσιάζει μείωση 19%, 15%, 10%. Θέλει βοήθεια αναλογικά. Τα έχετε κι εσείς, φαντάζομαι, στο γραφείο σας αυτά τα αιτήματα. Τι απαντάτε σε αυτούς τους επαγγελματίες? Το πρώτο, να αλλάξαμε τα goalpost. Στην τέταρτη επιστρεπτέα, όταν ξανά με είχατε ρωτήσει και εκεί υπήρχε πολύ μεγάλη ικανοποίηση, πάλι υπήρχε μείωση κατά 20%. Δεν αλλάξαμε κάτι. Άρα το ερώτημά σας ουσιαστικά δεν απαντάτε ούτε στην τέταρτη επιστρεπτέα, ναι, γιατί έχουμε κρατήσει τα ακριβώς κριτήρια. Δεύτερον, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, που μου επικαλεστήκατε προηγουμένως, ζητάει να βοηθήσουμε με κάλυψη παγίων δαπανών της επιχείρησης που θα έχουν μείωση του τζίρου. Προσέξτε, 30%. Στο ευρωπαϊκό επίπεδο, μια επιχείρηση πλήττεται σύμφωνα με τον ορισμό στην Ευρώπη όταν έχει απώλεια πάνω από 30%. Και εμείς το κάναμε 20%. Αντιλαμβάνεστε ότι κάπου θα πρέπει να υπάρχει ένας πύχης. Τώρα, πολλές επιχειρήσεις που μείναν έξω, 260.000 επιχειρήσεις και ελεύθεροι επαγγελματίες, για διάφορους λόγους, το τελευταίο τετράμινο του 20 είχαν αύξηση του τζίρου, όχι μείωση αυτό που λέτε, 15%, αύξηση του τζίρου σε σχέση με το 2019. Αυτό το κομμάτι συνεπώς, αντικειμενικά, δεν μπορεί να βοηθηθεί. Είναι αυτές οι επιχειρήσεις που βγήκαν από το συνεργασία εντελώς ξαφνικά, κύριε Υπουργέ. Ξέρω ότι δεν είναι στο δικό σας, στην δικιά σας αρμοδιότητα. Αλλά πολλές επιχειρήσεις επάλεψαν και εντάχθηκαν στο πρόγραμμα συνεργασία το προηγούμενο διάστημα. Εντελώς ξαφνικά όμως, ενώ βρίσκεται σε ισχύ το πρόγραμμα, απεντάσσονται από αυτό πολλές επιχειρήσεις, επειδή τροποποιήθηκαν τα αρχικά κριτήρια. Είναι αυτό που μας είπατε πριν από λίγο, ότι αύξησαν τον τζίρο τους. Ουσιαστικά το συνεργασία είναι άλλο κομμάτι. Ναι. Αφορά το Υπουργείο Εργασίας. Δεν έχει να κάνει με την αύξηση του τζίρου. Ναι. Έχει να κάνει με το πότε δηλώνεις αν ένας εργαζόμενος μπαίνει στη συνεργασία. Εκ προημίου ή στο τέλος. Δεν μπορεί, για παράδειγμα, κάποιος επιχειρηματίας να χρησιμοποιεί τον εργαζόμενό του και στο τέλος να τον βγάζει σε αναστολή. Γιατί τότε πώς θα ελέγξει το κράτος ότι πράγματι αυτός ο εργαζόμενος ήταν σε αναστολή, αν τον είχε πάρει ο επιχειρηματίας για να δουλέψει το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Εγώ αυτό που λέω, να, και το ζούμε στην καθημερινότητά μας και στη Λαμία, υπάρχει ένα κομμάτι, για παράδειγμα, της εστίασης που κάνει delivery. Αυτό το κομμάτι της εστίασης, 8.000 περίπου συμπατριώτες μας, εμφάνισαν αύξηση τζίρου. Πράγματι όμως στην εστίαση, το μεγαλύτερο κομμάτι πλήττεται και πλήττεται πολύ σημαντικά. 26.000 συνεπώς επιχειρήσεις πήραν κατά μέσο όρο 4.000 ευρώ τώρα και είχαν πάρει σημαντικά, πολλαπλάσια θέλω να ομολογήσω ποσά, το Νοέμβριο, πάλι εστίαση, πολλαπλάσια ποσά, λαμβάνοντας υπόψη όμως ότι τους μήνες Σεπτέμβριο και Οκτώβριο δεν ήταν κλειστή, ήταν ανοιχτή. Άρα ουσιαστικά προκαταβάλαμε ένα ποσό για να στηρίξουμε και αυτόν τον κλάδο τους μήνες Νοέμβριο και Δεκέμβριο. Να τονίσω δε ότι οι εργαζόμενοι όλων αυτών των επιχειρήσεων πληρώνονται από το δημόσιο, οι ασφαλιστικές εισφορές των εργαζομένων αυτών επί του ονομαστικού μισθού καταβάλλονται από το δημόσιο, το ενίκιο Ιανουαρίου και Φεβρουαρίου καταβάλλεται από το δημόσιο,
Άρα έχουμε πάρει όσο μπορούμε μεγαλύτερο κομμάτι του βάρους για να ελαφρύνουμε όσο είναι εφικτό τα βάρη και από αυτή την κατηγορία των συμπατριωτών μας που παραμένουν κλειστοί. Δεν θα καλύψουμε όλες τις απώλειες, αλλά αποδεικνύουμε κάθε μήνα, κάθε εβδομάδα ότι κάνουμε το καλύτερο δυνατό για να είμαστε κοντά τους. Mm-hmm. Το μέτρο της μη απόδοσης ενοικίων θα επεκταθεί και πέρα από τον Φεβρουάριο και συμπληρώνεται αυτό που θέλετε να πείτε. Αν μου επιτρέπετε, επίσης να θυμίσω ότι ένα κομμάτι συμπατριωτών μας, και εδώ θα είμαι πάρα πολύ ξεκάθαρος, οφείλουμε να πατάξουμε τη φοροδιαφυγή, δεν μπόρεσε να αποδείξει ότι είχε τζίρο αναφοράς 600 ευρώ συνολικά το τετράμινο Σεπτέμβριος με Δεκέμβριος του 19, όχι του 20. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορεί το κράτος να πηγαίνει να δίνει 2.000, 4.000 χρήματα και μάλιστα το 50% χωρίς επιστροφή και μου ζητάτε εσείς να είναι και υψηλότερο το ποσοστό αυτό και ταυτόχρονα να μην μπορεί να αποδείξει ότι έχει τζίρο 600 ευρώ σε 4 μήνες, είναι χρήματα των Ελλήνων φορολογουμένων τα οποία πρέπει να σεβαστούμε. Με ρωτήσατε για τα ενοίκια. Ναι. Τα ενοίκια τους μήνες Ιανουάριο και Φεβρουάριο με διάταξη που ψηφίζεται αύριο στο Ελληνικό Κοινοβούλιο ουσιαστικά καταβάλλονται από το ελληνικό δημόσιο και καταβάλλονται αφορολόγητα στους ιδιοκτήτες. Όχι επιμείωση ενοικίου, αφορολόγητα στους ιδιοκτήτες το 80%. Άρα ουσιαστικά δεν θα υπάρχει απώλεια για τους ιδιοκτήτες. Προσδοκούμε τέλος Φεβρουαρίου να καταβάλουμε αυτά τα ποσά στους ιδιοκτήτες. Και κατά αντιστοιχεία, ήδη πληρώσαμε τον Νοέμβριο, στο μεγαλύτερο κομμάτι των ιδιοκτητών, ξεκινάει η διαδικασία για τον Δεκέμβριο, ώστε να καλύψουμε πράγματι ένα κενό το οποίο υπήρχε στους ιδιοκτήτες ακινήτων, οι οποίοι έβαλαν πλάτη τους τελευταίους 9 μήνες και σήκωσαν ένα κομμάτι του κόστους για αυτό. Περαιτέρω θα επεκταθεί πέρα από τον Φεβρουάριο το μέτρο αυτό της μείωσης απόδοσης ενοικίων. Της μη απόδοσης ενοικίων. Όταν είμαστε έτοιμοι θα ακολουθήσουν ανακοινώσεις. Δεν έχει αποφασιστεί και αυτό ακόμη. Μάλιστα. Και μιας και αναφερθήκαμε και σε ιδιοκτήτες. Είμαστε αρχές Φεβρουαρίου. Ναι. Φεβρουαρίου. Έχουμε καλύψει τον Φεβρουάριο. Το επόμενο αμέσως χρονικό διάστημα θα ληφθούν συγκεκριμένες αποφάσεις και για το επόμενο χρονικό διάστημα, καλύπτοντας και τους μήνες Μάρτιο και Απρίλιο, όπως επιλέξει η ελληνική πολιτεία να το πράξει. Λαμβάνοντας υπόψη τους δημοσιονομικούς περιορισμούς, τους ταμιακούς περιορισμούς και την πραγματικότητα στην ελληνική κοινωνία και οικονομία. Ωραία. Μιας και αναφερθήκαμε στους ιδιοκτήτες των ακινήτων, η πανδημία πάγωσε την περαιτέρω μείωση του ΕΝΦΙΑ και επειδή τοποθετηθήκατε πρόσφατα στο θέμα αυτό, υπάρχει το περιθώριο για υλοποίηση της δέσμευσης για μείωση του 8% φέτος, κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Και είναι ευκαιρία με το ερώτημά σας. Όλες οι χώρες της Ευρώπης, από τη στιγμή που ξεκίνησε η υγειονομική κρίση, οφείλουν και μπορούν να αναλαμβάνουν επεκτατικές δημοσιονομικές πολιτικές, δηλαδή να βοηθούν την κοινωνία, τόσο από το σκέλος των φόρων, όσο και από το σκέλος των δαπανών, μόνο για όσο διαρκές η υγειονομική κρίση. Γι' αυτό και είδατε ότι εμείς, πριν την υγειονομική κρίση, έχουμε μόνιμη μείωση του ΕΝΦΙΑ κατά 22%, μόνιμη μείωση της φορολόγησης στα χαμηλότερα εισοδηματικά στρώματα, μόνιμη μείωση της φορολόγησης επιχειρήσεων στο 24%, μόνιμη μείωση ασφαλιστικών εισφορών. Αυτά γίναν όλα μέχρι τον Φεβρουάριο του 2020. Μόλις ξεκίνησε η υγειονομική κρίση, συνεχίζουμε να μειώνουμε φόρους, αλλά δεν μπορούν αυτά να έχουν μόνιμα χαρακτηριστικά. Μειώσαμε το ΦΠΑ στην εστίαση. Μειώσαμε το ΦΠΑ στις μεταφορές μέχρι τον Απρίλιο. Μειώσαμε επιπλέον τις ασφαλιστικές εισφορές για το 2021. Καταργούμε την εισφορά αλληλεγγύης για το 2021. Άρα σας δείχνω ότι αναλαμβάνουμε επιπρόσθετες πρωτοβουλίες μείωσης των φόρων, αλλά μέσα στην παρένθεση της υγειονομικής κρίσης. ΕΝΦΙΑ, που με ρωτήσατε. Υπάρχει μια άσκηση την οποία η ελληνική πολιτεία έχει ως υποχρέωση απέναντι στους θεσμούς να υλοποιήσει εδώ και πολλά χρόνια. Και είχαμε δεσμευτεί να την υλοποιήσουμε το 2020. Ποια είναι αυτή? Οι αντικειμενικές αξίες. Αυτή η άσκηση για πολλούς λόγους, κυρίως γιατί οι εκτιμητές δεν θα μπορούσαν να ήταν στον τόπο μέτρησης, πήγε πίσω. Επανέρχονται οι θεσμοί προκειμένου να ολοκληρωθεί αυτή η άσκηση. Αυτή η άσκηση μπορεί πιθανόν να ολοκληρωθεί το 2021. Ακόμα και αν ολοκληρωθεί η άσκηση, θα πρέπει το αποτέλεσμα αυτής να μπει ουσιαστικά στις ηλεκτρονικές πλατφόρμες για να βγει, εάν προλάβουμε, ο ΕΝΦΙΑ του 2021. Άρα, με ρωτάτε για κάτι το οποίο ακόμα απέχουμε σημαντικά για να τοποθετηθώ.
Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι ότι δεν πρόκειται να υπάρξει καμία αύξηση του ένφια εκτός από εκείνες τις γεωγραφικές περιοχές που υπάρχει πλούτος και ο οποίος θα πρέπει να φορολογηθεί και δεν φορολογούνταν τα προηγούμενα χρόνια. Εάν προκύψουν και ευχόμαστε να προκύψουν από αυτή την άσκηση δημοσιονομικά περιθώρια, θα υλοποιήσουμε την δέσμευσή μας για περαιτέρω μείωση του ένφια. Mm-hmm. Προφανώς, με ιδιαίτερη προσοχή και σημασία στα μεσαία και τα χαμηλότερα εισοδηματικά στρώματα στη μεσαία τάξη. Μάλιστα. Και κάτι τελευταίο, πού βρίσκεται το πρόγραμμα Γέφυρα για τις επιχειρήσεις και υπάρχει και μια ερώτηση από τους τηλεθεατές για την αναστολή των επιταγών του Ιανουαρίου. Τι ακριβώς έχουμε εκεί εξέλιξη? Ωραία. Αφού απαντήσω στα δύο ερωτήματα, θέλω και ένα λεπτό μετά να σας πω και δύο-τρία πράγματα τοπικού ενδιαφέροντος, αλλά ιδιαίτερα σημαντικά νομίζω. Ξεκινάω ανάποδα, αντίστροφα, επιταγές. Νομοθετούμε αύριο. Η διάταξη αυτή παίρνει ΦΕΚ και έχει αναδρομική ισχύ που καλύπτουμε και επιταγές του 2020 και την περίοδο του 2021. Πράγματι, έρχονται πολίτες και λένε πάμε στις τράπεζες και οι τράπεζες δεν ξέρουν κάτι. Θα δοθεί οδηγία από την Ελληνική Ένωση Τραπεζών, διότι θα πρέπει να βγει το ΦΕΚ και στη συνέχεια με αναδρομικότητα να λυθεί το θέμα των επιταγών. Η πρόβλεψη του νόμου καλύπτει και τον μήνα τον οποίο αναφέρεστε και μάλιστα επεκτείνεται και λίγο περισσότερο. Όποιος θέλει, επειδή είναι μια αρκετά εκτεταμένη διάταξη, μπορεί να την δει στην ιστοσελίδα της Βουλής ή του Υπουργείου Οικονομικών. Το δεύτερο ερώτημα που μου θέσατε ήταν η γέφυρα. Η γέφυρα νομίζω ότι είναι ένα εξαιρετικά πετυχημένο μέτρο. Ουσιαστικά τι κάνουμε? Έρχεται το κράτος για πρώτη φορά και επιδοτεί τη δόση του δανείου. Έχει έρθει σε χιλιάδες κόσμο που δεν έχει κάνει αναστολές ακόμα διανοιακών υποχρεώσεων, πολλοί εκ των οποίων είναι ενήμεροι δανειολήπτες, και για πρώτη φορά τους επιδοτεί τη δόση. Έχουμε δώσει περίπου 50 εκατομμύρια ευρώ μέχρι τώρα, το κράτος, ο κρατικός προϋπολογισμός, αντί οι πολίτες για να είναι συνεπείς δανειακές τους υποχρεώσεις. Και θα καλύψουμε περίπου, εκτιμούμε στο τέλος, 100.000 ελληνικά νοικοκυριά. Γίνεται μια σοβαρή διαπραγμάτευση με τους θεσμούς, έτσι ώστε αυτό το πρόγραμμα γέφυρα να επεκταθεί και στις μικρές και τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις για τους επόμενους 9 μήνες να καλύψει όλο το 2021. Μάλιστα. Μου θα ερώτημα. Να πάμε λοιπόν, κύριε Υπουργέ, και στα τοπικά ζητήματα. Παρακαλώ να επανέλθετε. Να πάμε και στα τοπικά ζητήματα. Υπουργός όλων των Ελλήνων, αλλά βουλευτής Φτιώτιδας, δεν αφήνετε ποτέ την δική σας εδώ περιοχή. Σας είδαμε και προχθές με τον Πρωθυπουργό στον Ε65. Έχουμε σημαντική εξέλιξη στο έργο αυτό. Ένα πολύ μεγάλο αναπτυξιακό έργο που θα ευνοήσει και την δική μας εδώ περιοχή, την Φτιώτιδα. Είναι ένα εξαιρετικά σημαντικό έργο, το οποίο ξεκίνησε από προηγούμενες κυβερνήσεις επίσης της Νέας Δημοκρατίας και η εκτίμησή μας είναι ότι θα ολοκληρωθεί το επόμενο χρονικό διάστημα. Άρα είναι ένα έργο πνοής και για τον νομό μας, αλλά και για την ευρύτερη περιοχή. Εγώ θα ήθελα να σας προσθέσω τρεις διαστάσεις. Mm-hmm. Είμαστε σε συνεχή συνεργασία και με τον Δήμο και με την τοπική κοινότητα, Δήμο Ολοκρών και τοπική κοινότητα Αμαλεσίνας, να λύσουμε ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα, το θέμα των κόκκινων δανείων στη Μαλεσίνα. Προσπαθούμε, θέλω να σας πω ότι έχουμε αφιερώσει απίστευτες ώρες και ημέρες να λύσουμε ένα θέμα, γιατί θα το πρέπει να το κάνουμε με ασφάλεια. Το τονίζω. Πρέπει να λυθεί το θέμα με ασφάλεια. Κάτι που δεν λύθηκε τις προηγούμενες δεκαετίες. Και ακόμα και χθες είχαμε συνεχείς επικοινωνίες για να κάνουμε το βέλτιστο το επόμενο χρονικό διάστημα. Δεύτερο, Λάρικο. Στη Λάρικο είχαμε μια θετική εξέλιξη. Θα μου επιτρέψετε απλά εγώ να μην είμαι ενθουσιώδης στις εκφράσεις μου, να πω ότι είχα μια καταρχήν θετική εξέλιξη. Ποια ήταν αυτή? Ότι σε όλους τους διαγωνισμούς που έγιναν και έληξαν χθες και προχθές, στην πρώτη φάση υπάρχει ένα ενδιαφέρον από 6 επενδυτικά σχήματα. Και μάλιστα αρκετά από αυτά είναι πάρα πολύ γνωστά και πολύ μεγάλα. Αυτό είναι ένα καλό πρώτο δείγμα. Δεν σημαίνει ότι εκεί θα καταλήξουμε. Θέλουμε να καταλήξουμε όμως ουσιαστικά να τελειώσει με επιτυχία η διαδικασία το συντομότερο δυνατόν. Σε ένα περιουσιακό στοιχείο το οποίο έχει στοιχήσει πολλά εκατομμύρια ευρώ και το οποίο πρέπει να το διαφυλάξουμε, πρέπει να ενισχύσουμε τη βιωσιμότητά του και αυτός είναι ο μόνος τρόπος.
Και προκαλεί εργασιακή ανασφάλεια σε χίλιους εργαζόμενους τόσα χρόνια, κύριε Υπουργέ. Σαφέστατα, αλλά θέλω να σας πω ότι η ελληνική πολιτεία, συγγνώμη που θα το επαναλάβω, για πρώτη φορά το 2020 και μάλλον θα συνεχίσει και το 2021, χρηματοδοτεί άμεσα την εταιρεία ώστε να καλυφθούν οι μισθοί. Εκτός από τη ΔΕΗ, που η ΔΕΗ είναι πολύ μεγαλύτερο κόστος από τους εργαζόμενους και πρέπει να είμαι πάρα πολύ ειλικρινής σε αυτό. Άρα οι μισθοί πληρώνονται από το ελληνικό δημόσιο πλέον. Όλο το 20 και θα συνεχίσει και το 2021 για όσο τρέχει αυτή η διαδικασία. Άρα είναι μια θετική εξέλιξη για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες που δείχνει ότι η βούληση της κυβέρνησης και το περιβάλλον που δημιούργησε τους προηγούμενους μήνες αρχίζει να έχει αποτελέσματα. Πολύ ευχαριστώ. Και το τρίτο που θέλω να μοιραστώ μαζί σας, το κράτησα το καλύτερο στο τέλος. Την Δευτέρα έχουμε διυπουργική ΣΔΙΤ και μέσα στα έργα τα οποία θα συζητήσουμε είναι τα δικαστικά μεγάλα όλη τη χώρα, είναι και το δικαστικό μεγάλο όλη Λαμίας. Μεγάλη είδηση αυτή. Μετά από πολλούς μήνες προσπάθεια, εργώδη προσπάθεια, με τη βοήθεια πολλών απλών συμπατριωτών μου, τους οποίους θέλω να ευχαριστήσω, φτάσαμε στο τελικό στάδιο και την Δευτέρα περνάει η διυπουργική ΣΔΙΤ. Έτσι ώστε άλλο ένα περιουσιακό στοιχείο μετά από συγκεκριμένες πρωτοβουλίες ΔΙΤ για το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας στη Λαμία, το οποίο και αυτό προχωράει. Σας θυμίζω ότι έχει περάσει την υπουργική ΔΙΤ, να περάσει τη Δευτέρα και να δομολογηθεί η υλοποίησή του το επόμενο χρονικό διάστημα. Το θεωρώ ότι είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη για την περιοχή και ένα αίτημα της τοπικής κοινωνίας και του δικηγορικού συλλόγου που έχετε από το πολύ βαθύ παρελθόν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Υπουργέ, και για τις ειδήσεις που μας αποκαλύψατε που αφορούν στην περιοχή μας. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη να έχετε. Να είστε καλά. Είστε καλά. Καλή δύναμη.